Αφροδίτη. Το όνομά της φέρνει στο νου ομορφιά, έρωτα, αρμονία. Κι όμως είναι ίσως το πιο αφιλόξενο μέρος σε ολόκληρο το ηλιακό σύστημα. Αν η Γη είναι ο παράδεισος, η Αφροδίτη είναι η κόλαση που τον καθρεφτίζει. Δύο πλανήτες σχεδόν ίδιου μεγέθους, ίδιας πυκνότητας, ίδιας ηλικίας. Κι όμως δύο μοίρες τους χωρίζουν και ένα σύμπαν τους διαλύει. Η Αφροδίτη βρίσκεται 108 εκατομμύρια χιλιόμετρα από τον ήλιο, μόλις 70% της απόστασης Γης ηλίου. Ένας βραχώδης πλανήτης με διάμετρο 12.104 χιλιόμετρα, λίγο μικρότερη από τη Γη, σχεδόν δίδυμη. Και αυτό κάνει την αντίθεση ακόμη πιο τραγική. Αν στεκόσουν εκεί, δεν θα έβλεπες ποτέ τον ουρανό. Η επιφάνεια είναι πνιγμένη κάτω από σύννεφα διοξιδίου του άνθρακα και ένα μόνιμο πέπλο θηϊκού οξέως. Κανένα αστέρι, κανένα φως δεν περνά. Μόνο ένα διαχρονικό κυτρινοπό σκοτάδι. Η θερμοκρασία 465 βαθμοί Κελσίου. Παντού. Μέρα, νύχτα, ισημερινός, πόλη, δεν έχει σημασία. Ολόκληρος ο πλανήτης είναι ένας φούρνος. Η πίεση στην επιφάνεια αγγίζει τα 92 μπαρ, όσοι θα ένιωθες αν βυθιζόσουν 900 μέτρα κάτω από τη θάλασσα. Κανένα διαστημόπλοιο δεν άντεξε εκεί για πάνω από 2 ώρες. Κι όμως αυτός ο κόσμος κάποτε ίσως να ήταν διαφορετικός. Υπάρχουν ενδείξεις ότι στα πρώτα του δισεκατομμύρια χρόνια η Αφροδίτη μπορεί να είχε ωκεανούς, ένα περιβάλλον ήπιο, υγρό, σχεδόν επίγειο, μέχρι που το φως του ήλιου έγινε θάνατος. Ο ατμός των ωκεανών εγκλωβίστηκε, η θερμότητα αυξήθηκε και η επιφάνεια έλειωσε. Ο λεγόμενος εφιάλτης του θερμοκηπίου της Αφροδίτης είναι το παράδειγμα του πώς ένας κόσμος αυτοκαταστρέφεται. Όχι από φωτιά, αλλά από την ίδια του την ατμόσφαιρα. Η Αφροδίτη έγινε έτσι ο καθρέφτης μας, ένα προειδοποιητικό μήνυμα χαραγμένο με θηϊκό οξύ. Τι συμβαίνει όταν ένας πλανήτης μετατρέπει το φως που του δίνει ζωή σε φλόγα που τον καταδικάζει. Η Αφροδίτη είναι τυλιγμένη σε μια ατμόσφαιρα που μοιάζει περισσότερο με καμίνι παρά με ουρανό. Το 96% αυτής αποτελείται από διοξίδιο του άνθρακα. Το υπόλοιπο κυρίως άζωτο και ίχνη ευγενών αερίων. Όμως δεν είναι μόνο η σύνθεση, είναι και η κλίμακα. Η πίεση εκεί κάτω είναι 90 φορές μεγαλύτερη από αυτήν της Γης. Ακόμη και τα πιο ανθεκτικά ρομποτικά σκάφη λιώνουν, σαν μέταλλο μέσα σε καμίνι. Στα 50 χιλιόμετρα ύψος, εκεί που οι θερμοκρασίες θυμίζουν Γη, οι άνεμοι φτάνουν τα 360 χιλιόμετρα την ώρα. Μια αέναη καταιγίδα που σαρώνει τα πάντα, κινούμενη από τη δύναμη του ήλιου, αλλά και από κάτι πιο μυστηριώδες. Μια υπερπεριστροφή της ατμόσφαιρας, η οποία κάνει το αέριο πέπλο της Αφροδίτης να περιστρέφεται γύρω από τον πλανήτη σε μόλις 4 ημέρες, ενώ ο ίδιος ο πλανήτης χρειάζεται 243. Και όλο αυτό γίνεται με κατεύθυνση αντίθετη από όλους σχεδόν τους πλανήτες. Η Αφροδίτη γυρίζει ανάποδα, ανατέλει από τη Δύση και δει στην Ανατολή. Κανείς δεν ξέρει γιατί. Ίσως μια αρχαία κοσμική σύγκρουση την έκανε να γύρει. Ίσως η ίδια της η πυκνή ατμόσφαιρα άλλαξε τη ροπή της. Όποια κι αν είναι η αιτία, ο ήλιος της Αφροδίτης ανατέλει κάθε 117 γήινες ημέρες και η νύχτα της κρατά περισσότερο από ένα ανθρώπινο καλοκαίρι. Η βροχή εκεί είναι οξύ. Οι σταγόνες θηϊκού οξέως σχηματίζονται στα νέφη, αλλά εξατμίζονται πριν φτάσουν στο έδαφος. Είναι μια βροχή φάντασμα που δεν αγγίζει ποτέ το χώμα της. Και ο ουρανός πάντα πορτοκαλί και βαρύς, πνιγμένος σε μια ομίχλη που μετατρέπει το φως σε καυτή αντανάκλαση φωτιάς. Κι όμως μέσα σε αυτή την παράνοια υπάρχει μια περίεργη τάξη. Η Αφροδίτη, παρά τις ακραίες αυτές συνθήκες, έχει σταθερή θερμοκρασία παντού. Από τους πόλους μέχρι τον Ισημερινό, οι 465 βαθμοί μένουν σχεδόν αμετάβλητοι. Ο λόγος, η απίστευτη αποτελεσματικότητα της ατμόσφαιράς της. Το θερμοκήπιο εκεί έχει φτάσει στην απόλυτη μορφή του. Καμία περιοχή δεν μπορεί να ψυχρανθεί, κανένας άνεμος δεν μεταφέρει δροσιά. Ολόκληρος ο πλανήτης είναι σε ισορροπία. Μια ισορροπία θανάτου. Αν ο Ερμής ήταν ο κόσμος της σιωπής, η Αφροδίτη είναι ο κόσμος του θορύβου χωρίς ήχο. Κεραυνοί διασχίζουν συνεχώς τα σύννεφα
ηλεκτρικές εκενώσεις χιλιόμετρων που όμως δεν φτάνουν ποτέ στο αυτί, γιατί ο αέρας εκεί δεν μεταφέρει τίποτα ανθρώπινο. Οι επιστήμονες που μελετούν αυτό το περιβάλλον λένε συχνά ότι η Αφροδίτη δεν είναι απλώς ένας πλανήτης. Είναι ένα παράδειγμα, μια προειδοποίηση, ένα πείραμα της φύσης που μας δείχνει τι θα συμβεί αν ο αέρας γεμίσει υπερβολικά με διοξίδιο του άνθρακα, αν αφήσουμε τον ουρανό να γίνει καθρέφτης του λάθους μας. Στην Αφροδίτη το μέλλον της Γης έχει ήδη γραφτεί, όχι ως προφητεία αλλά ως μαθηματική πιθανότητα. Και αυτό την κάνει τον πιο όμορφο και τον πιο τρομακτικό πλανήτη του ουρανού μας. Για αιώνες η Αφροδίτη παρέμενε μυστήριο. Ένα άστρο της Αυγής και του Δειλινού, το πιο λαμπρό φως στον ουρανό και το πιο απρόσιτο. Η πυκνή της ατμόσφαιρα έκρυβε την επιφάνεια από κάθε τηλεσκόπιο. Κανείς δεν ήξερε αν κάτω από τα σύννεφα υπήρχαν ωκεανοί, βουνά ή απλώς θάνατος. Το πρώτο βλέμμα πίσω από το πέπλο ήρθε το 1962. Ήταν το Mariner 2 της NASA, το πρώτο διαστημόπλοιο στην ιστορία που πλησίασε ποτέ άλλο πλανήτη. Πέρασε σε απόσταση 34.000 χιλιόμετρων από την Αφροδίτη και μέτρησε θερμοκρασίες που ξεπερνούσαν κάθε φαντασία. Τότε καταλάβαμε ότι εκεί δεν υπάρχει παράδεισος, μόνο κόλαση. Και μετά ήρθαν οι Σοβιετικοί, η σειρά Βενέρα, ένα έπος μηχανικής, πείσματος και θυσίας. 12 αποστολές, δεκάδες αποτυχίες. Κάθε φορά τα σκάφη έλειωναν πριν καν προλάβουν να στείλουν σήμα. Αλλά δεν σταμάτησαν. Το 1970 η αποστολή Βενέρα 7 έκανε το αδιανόητο. Έγινε το πρώτο σκάφος που προσγειώθηκε σε άλλον πλανήτη. Έζησε 23 λεπτά μέσα στην κόλαση, προτού τα ηλεκτρονικά της λιώσουν. Το σήμα ήταν αδύναμο, κομμένο, αλλά σαφές. Η Αφροδίτη είχε επιτέλους φωνή. Λίγα χρόνια αργότερα, το Βενέρα 9 και το Βενέρα 10 έστειλαν τις πρώτες φωτογραφίες από την επιφάνεια. Οι εικόνες έμοιαζαν βγαλμένες από εφιάλτη, πέτρες σαν ψήγματα βασάλτη, ορίζοντας θαμπός, ουρανός με πορτοκαλί γκρι ομίχλη, ένα τοπίο που δεν ανήκε πουθενά. Οι κάμερες κατέρευσαν μέσα σε μία ώρα, αλλά είχαν ήδη αλλάξει για πάντα την εικόνα μας για τον πλανήτη. Στη δεκαετία του 80, το Βενέρα 13 και Βενέρα 14 κατέγραψαν χρώμα, ήχο και πίεση. Έστειλαν πίσω ήχους ανέμου και καρέ από βράχους που έμοιαζαν να λιποθυμούν από τη θερμότητα. Η θερμοκρασία στην επιφάνεια ξεπερνούσε τους 465 βαθμούς Κελσίου. Τα σκάφη άντεξαν για 127 λεπτά, ένα ρεκόρ που παραμένει μέχρι σήμερα. Στη Δύση η απάντηση ήρθε με την αποστολή Μαγκελάνος της NASA το 1989. Ήταν η πρώτη αποστολή που χαρτογράφησε πλήρως την Αφροδίτη με ραντάρ, αφού τίποτα οπτικό δεν μπορούσε να διαπεράσει την ατμόσφαιρα. Οι εικόνες αποκάλυψαν ένα τοπίο καλυμμένο από ηφαίστεια, κοιλάδες λάβας και τεράστιες ρογμές στο φλοιό. Πάνω από το 80% της επιφάνειας είναι ηφαιστειακή, αλλά το πιο ανησυχητικό έβριμα ήταν άλλο. Η επιφάνεια φαίνεται νέα, μόλις μερικών εκατοντάδων εκατομμυρίων ετών. Κάτι είχε λιώσει και ξαναπαγώσει ολόκληρο τον πλανήτη. Μια παγκόσμια αναγέννηση λάβας, ένα κατακλυσμικό γεγονός που κανείς δεν ξέρει γιατί συνέβη. Το 2005 η αποστολή Venus Express της ESA μπήκε σε τροχιά και παρέμεινε για 8 χρόνια. Κατέγραψε χημικές αντιδράσεις στην ανώτερη ατμόσφαιρα, ανακάλυψε κεραυνούς και μέτρησε τη δραματική απώλεια ατμοσφαιρικών μορίων στο διάστημα, ένα είδος διαρροής ζωής από τον πλανήτη. Σήμερα το Parker Solar Probe της NASA και η αποστολή Baby Combo της ESA JAXA χρησιμοποιούν διελεύσεις από την Αφροδίτη για βαρυτικές τροχές, συλλέγοντας ταυτόχρονα δεδομένα για το μαγνητικό της πεδίο. Αλλά το μεγάλο στοίχημα έρχεται μέσα στην επόμενη δεκαετία. 3 νέες αποστολές προετοιμάζονται: Veritas, Da Vinci Plus και Envision. Η Veritas θα χαρτογραφήσει τη γεωλογία με ραντάρ υψηλής ευκρίνειας. Η Da Vinci Plus θα ρίξει έναν ανιχνευτή μέσα στην ατμόσφαιρα και θα μετρήσει τη χημεία της σε πραγματικό χρόνο, ενώ η Envision της ESA θα μελετήσει τη σχέση ανάμεσα στη γεωλογία και την ατμόσφαιρα, πώς δηλαδή ένας πλανήτης μετατράπηκε σε καμίνι.
Γιατί εκεί, μέσα στην Αφροδίτη, ίσως να κρύβεται η απάντηση στο πώς τελειώνει ένας κόσμος και ίσως και ένα μάθημα για το πώς σώζεται. Η Αφροδίτη δεν έχει μαγνητικό πεδίο όπως η Γη. Δεν υπάρχει αόρατη ασπίδα να την προστατεύει από τον ήλιο. Η ηλιακή ακτινοβολία τη χτυπά ανελαίητα και ο ηλιακός άνεμος σφυροκοπά την ατμόσφαιρα παρασύροντας μόρια στο διάστημα. Κι όμως η ατμόσφαιρά της παραμένει παχιά, ανθεκτική, σχεδόν αθάνατη. Γιατί όμως? Ο βρασμός εκεί είναι τόσο έντονος που τίποτα δεν μπορεί να διαφύγει εύκολα. Η θερμότητα κρατά τα πάντα παγιδευμένα, σαν μια δύναμη που δεν αφήνει τίποτα να ανασάνει. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου στην Αφροδίτη είναι η πιο ακραία εκδοχή αυτού που συμβαίνει και στη Γη, μόνο που εδώ έχει φτάσει στο τέλος του δρόμου. Το φως του ήλιου διαπερνά τα σύννεφα, απορροφάται από την επιφάνεια και ξαναεκπέμπεται ως θερμική ακτινοβολία, αλλά το διοξίδιο του άνθρακα την εγκλωβίζει. Τίποτα δεν βγαίνει, η ενέργεια παγιδεύεται, ανακυκλώνεται και τελικά κάνει τον πλανήτη να λάμπει από μέσα. Η επιφάνεια της Αφροδίτης είναι σαν ένα τεράστιο καμίνι βασάλτη. Οι θερμοκρασίες είναι τόσο υψηλές που ο βράχος λειτουργεί σχεδόν σαν υγρό μέταλλο, παραμορφώνοντας σιγά σιγά το έδαφος με το πέρασμα των αιώνων. Τα όρη της, όπως το Maxwell Montes που υψώνεται 11 χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια, είναι καλυμμένα με μεταλλικά ορυκτά, ίσως και με ψευδοχιόνι θειούχου μολύβδου. Η Αφροδίτη έχει πάνω από 1600 μεγάλα ηφαίστεια, περισσότερα από οποιονδήποτε άλλο πλανήτη. Πολλά από αυτά δείχνουν σημάδια ότι μπορεί να είναι ενεργά ακόμη. Πρόσφατα, το 2023, αναλύσεις της αποστολής Μαγκελάνος έδειξαν μεταβολές στο έδαφος που υποδηλώνουν πραγματικές εκρήξεις. Αν αυτό επιβεβαιωθεί, θα σημαίνει πως η Αφροδίτη δεν είναι νεκρή, αλλά ακόμα ζωντανή, ένας πλανήτης που αναπνέει λάβα αντί για αέρα. Κι όμως, μέσα σε αυτή τη φωτιά υπάρχει ένα λεπτό στρώμα ελπίδας. Περίπου 50 έως 60 χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια, εκεί όπου η θερμοκρασία πέφτει στους 20 έως 30 βαθμούς Κελσίου και η πίεση πλησιάζει αυτή της Γης, υπάρχει μια ζώνη ζωής. Εκεί τα σύννεφα αποτελούνται από σταγονίδια οξέως αλλά και από μόρια άνθρακα, θείου, φωσφόρου. Το 2020 ανιχνεύθηκε η παρουσία φωσφίνης, μιας ένωσης που στη Γη συνδέεται με βιολογικές διεργασίες. Η ανακάλυψη αυτή προκάλεσε θύελλα. Κανείς δεν μπορούσε να το εξηγήσει εύκολα. Ίσως ήταν λάθος, ίσως όχι. Αν επιβεβαιωθεί, θα σημαίνει ότι η Αφροδίτη μπορεί να φιλοξενεί μικροοργανισμούς στα σύννεφά της. Όχι στην κόλαση του εδάφους, αλλά ψηλά, εκεί όπου οι συνθήκες μοιάζουν γήινες. Μια ζωή αιωρούμενη στο νέφος, σε σταγονίδια οξέως, ένα συμβολικό αλλά και κυριολεκτικό παράδοξο. Ακόμα κι αν δεν υπάρχει ζωή, η Αφροδίτη παραμένει ένα ζωντανό πείραμα φυσικής. Οι τροχές της, οι άνεμοι της, η χημεία της διδάσκουν στους επιστήμονες πώς εξελίσσονται οι πλανήτες, πώς γεννιούνται και πώς μπορούν να χαθούν. Ό,τι βλέπουμε εκεί είναι το μέλλον που αποφεύγουμε καθημερινά με κάθε πράσινο φύλλο, με κάθε σύννεφο βροχής, με κάθε μοριακή ισορροπία στη Γη. Η Αφροδίτη είναι όμορφη γιατί είναι θανατηφόρα και θανατηφόρα γιατί κάποτε ίσως υπήρξε όμορφη. Η Αφροδίτη δεν είναι απλώς ένας πλανήτης, είναι καθρέφτης. Καθρεφτίζει την ομορφιά της Γης και την πιθανή της μοίρα. Κοιτάζοντάς την δεν βλέπουμε το άλλο, βλέπουμε το αν. Αν η Γη ζεσταίνονταν λίγο περισσότερο, αν οι ωκεανοί της άρχισαν να βράζουν, αν το διοξίδιο του άνθρακα γινόταν θάνατος αντί για αναπνοή. Η Αφροδίτη είναι η απόδειξη ότι δεν χρειάζεται φωτιά για να καείς, αρκεί να παγιδεύσεις τη δική σου θερμότητα. Για τους επιστήμονες είναι ένα φυσικό εργαστήριο, για τους ποιητές είναι ένα τραγικό παραμύθι. Για εμάς είναι μια προειδοποίηση που λάμπει στο σούρουπο, το άστρο της αυγής που προμηνύει το φως, αλλά και εκείνο της δύσης που προαναγγέλει το σκοτάδι. Η ίδια λάμψη, δύο νοήματα. Στην Αφροδίτη η ομορφιά και η καταστροφή είναι το ίδιο πράγμα. Δεν υπάρχει διαχωρισμός. Η αρμονία των ουρανών είναι καμιά φορά ο ψίθυρος της παρακμής. Και αυτό είναι ίσως το βαθύτερο μάθημα του πλανήτη της αγάπης. Ότι το σύμπαν δεν έχει προθέσεις, έχει μόνο συνέπειες. Όμως το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ.
γιατί ανάμεσα στην κόλαση του Ερμή και της Αφροδίτης και στο ψύχος του Άρη που ακολουθεί υπάρχει ένας κόσμος εύθραυστος, μπλε, απίστευτα τυχερός. Ένας κόσμος που κρατάει ισορροπία πάνω σε μια κλωστή φυσικών νόμων. Ένας κόσμος που κοιτάζει και τους δύο γείτονες και βλέπει ταυτόχρονα το παρελθόν και το μέλλον του. Ο επόμενος σταθμός είναι η Γη, ο μοναδικός πλανήτης που γνωρίζουμε όπου η φωτιά και το νερό έμαθαν να συνυπάρχουν, όπου η ζωή βρήκε τρόπο να αναπνέει μέσα στη θύελλα. Εκεί θα δούμε πώς γεννήθηκε το απίθανο, πώς ένα μικρό κομμάτι πέτρας και νερού έγινε ικανό να κοιτάζει τα άστρα και να αναρωτιέται ποιο είναι το νόημά του. Σας ευχαριστώ που ταξιδέψατε μαζί μου. Αν το απολαύσατε, αφήστε ένα like, μια εγγραφή και μοιραστείτε το με όσους αγαπούν να κοιτούν ψηλά. Μέχρι την επόμενη φορά μείνετε συντονισμένοι και μην ξεχνάτε, το φως είναι απλώς ενέργεια. Το νόημά του το δίνουμε εμείς.